Με αριθμό 302 της 24ης του 2014, επίκαιρη ερώτηση του βουλευτού Χαλκιδικής του Συνασπισμού της Ριζοσπαστικής Αριστεράς, κυρίας Εκατερίνης Σιγκλέση, προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, σχετικά με την απόφαση έγκρισης της τεχνικής μελέτης φραγμάτων και χώρων αποθέωσης τερμάτων εμπλουτισμού του μεταλλίου σκουριών στη Χαλκιδική. Έχετε το λόγο, κυρία συνάδελφε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, το ΙΠΕΚΑ ενέκρινε την κατασκευή 2 φραγμάτων ύψους 150 μέτρων, με τα οποία θα δημιουργηθούν οι χώροι αποθήκευσης εξορυκτικών αποβλήτων του μεταλλίου των σκουριών στη Χαλκιδική. Τα φράγματα αυτά θα κατασκευαστούν σε 2 φυσικά ρέματα, ανάμεσα σε 2 ενεργά σεισμικά ρήγματα σε πυκνοκατοικημένη περιοχή. Θα δημιουργηθούν έτσι τα τέλματα όπου θα αποθηκευτούν 122 εκατομμύρια τόνοι εξορυκτικών αποβλήτων μέσα σε δασική περιοχή και σε απόσταση αναπνοής από τους οικισμούς. Ας αφήσουμε για λίγο στην άκρη τα πολιτικά και ηθικά θέματα που προκύπτουν από μια τέτοια απόφαση και ας δούμε θέματα νομιμότητας, της οποίας την τήρηση επικαλείται με κάθε ευκαιρία η κυβέρνηση. Το ΙΠΕΚΑ ουσιαστικά ενέκρινε ένα έργο που ουδέποτε έχει αδειοδοτηθεί. Μην επικαλεστείτε την ΕΠΟ, κύριε Υπουργέ, γιατί εκεί το έργο καταλάμβανε έκταση 1062 στρεμμάτων, ενώ με την απόφασή σας εγκρίνεται έργο έκτασης 1670 στρεμμάτων. Πρόκειται για νέο έργο, για το οποίο δεν έχει προηγηθεί περιβαλλοντική αδειοδότηση όπως ορίζει ο νόμος. Με βάση προκαταρκτική μελέτη επικινδυνότητας για την αρχική έκταση του έργου και όχι για την τελική, η οποία είναι κατά 600 στρέμματα μεγαλύτερη, δεν κατατάσσεται το έργο στην κατηγορία Α. Γιατί δεν απαιτήσατε, όπως οφείλατε, σύμφωνα με την Κοινοτική Οδηγία 2006/21, την εκπώνηση οριστικής μελέτης επικινδυνότητας? Γνωρίζετε, κύριε Υπουργέ, ότι ακόμη και αν εσείς δεν θεωρείτε αυτό το έργο κατηγορίας Α, οφείλατε στην έγκρισή του να προβλέπετε, σύμφωνα με την Κοινοτική Οδηγία 2004/35, προληπτικά μέτρα με ευθύνη και κόστος του φορέα εκμετάλλευσης, όπως σχέδιο πρόληψης σοβαρών ατυχημάτων, σύστημα διαχείρισης ασφάλειας και εσωτερικό σχέδιο έκτακτης ανάγκης σε περίπτωση ατυχήματος. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Γιατί το ΙΠΕΚΑ δεν απέτησε ως όφιλε, σύμφωνα με τον ελληνικό αντισεισμικό κανονισμό, ειδική γεωτεχνική και σεισμική μελέτη, η οποία ουδέποτε εκπονήθηκε? Γιατί πριν προχωρήσετε στην έγκριση δεν απαιτήσατε την πραγματοποίηση των απαιτούμενων ελέγχων για την εξασφάλιση της σεισμικής επάρκειας και την ανάλυση κινδύνου ευστάθειας πρανών? Η έγκριση αυτή παραβιάζει την περιβαλλοντική νομοθεσία και είναι εξόφθαλμα άλλη μια πολιτική κίνηση εξυπηρέτησης των επενδυτών. Ρωτάστε, κύριε Υπουργέ, αν προτίθεστε να ανακαλέσετε την απόφαση έγκρισης η οποία παρουσιάζει σωρία παραβάσεων της νομοθεσίας. Πώς εξηγείτε τις παραβιάσεις της ελληνικής και κοινοτικής νομοθεσίας κατά τη διαδικασία έγκρισης ενός τέτοιου μεγέθους και είδους έργου σε πυκνοκατοικημένη και σεισμογενή περιοχή που θέτει σε κίνδυνο το περιβάλλον, τις περιουσίες και τις ζωές των κατοίκων? Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν θα ήθελα να πω το εξής, ότι η αξιοποίηση των πλουτοπαραγωγικών πηγών του τόπου μας είναι μια επιλογή στρατηγικής σημασίας 100% για τη χώρα και βεβαίως απαραίτητη προϋπόθεση για αυτή την αξιοποίηση είναι η νομιμότητα, η διαφάνεια και ο σεβασμός στους περιβαλλοντικούς κανόνες. Επί της συγκεκριμένης ερώτησης θα πω το εξής, ότι το ΙΠΕΚΑ έχει με συνέπεια και σαφή πρακτική μέχρι σήμερα ασκήσει όλα τα πρέποντα και στα μεταλλεία χρυσού της Χαλκιδική. Δεν υπάρχει παράβαση ούτε με βάση την ελληνική ούτε την κοινοτική νομοθεσία. Η απόφαση του ΙΠΕΚΑ για την έγκριση του προσαρτήματος, και το διαβάζω ακριβώς, της τεχνικής μελέτης εγκαταστάσεων διαχείρισης εξορυκτικών αποβλήτων υποέργου σκουριών, φράγματα και χώροι απόθεσης τελμάτων εμπλουτισμού μεταλλίου σκουριών δεν περιέχει καμία διαφοροποίηση και απόκλιση από τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Άλλωστε, είναι σαφές ότι η έγκριση τεχνικών έργων και τεχνικών μελετών δεν διαφοροποιείται από τις περιβαλλοντικές, δεν μπορεί να διαφοροποιείται από τις περιβαλλοντικές αδειοδοτήσεις. Αυτή η αρχή τηρήθηκε απολύτως
Και συγκεκριμένα θα καταθέσω και ένα έγγραφο, παρακαλώ, της Διεύθυνσης Μεταλλευτικών, Ενεργειακών και Βιομηχανικών Ορυκτών του Υπουργείου, στο οποίο αναγράφονται ακριβώς οι σελίδες και τα σημεία με τα τετραγωνικά των εκτάσεων που προβλέπονται τόσο στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, όσο και στην απόφαση έγκρισης. Και θα διαπιστώσετε ότι συμπίπτουν απολύτως. Και συγκεκριμένα, μιλάμε για 714, ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, 714 στρέμματα, 714,59 για την ακρίβεια, στον Καρατζά Λάκκο και 348,195 στο Λοτσάνικο. Αυτό το άθροισμα είναι 1062,78. Είναι ακριβώς τα ίδια νούμερα τόσο στην ΠΕ όσο και στην απόφαση έγκρισης. Άρα δεν υπάρχει κανένα θέμα περί 1670 στρεμμάτων τα οποία αναφέρεται. Όσον αφορά την αναγράφετε στην ερώτησή σας ότι για την ταξινόμηση των εγκαταστάσεων, είναι σαφές ότι οι εγκαταστάσεις εξορυκτικών αποβλήτων για το μεταλλείο σκουριές δεν ταξινομούνται ως εγκαταστάσεις κατηγορίας Α βάσει της οδηγίας του 2006 αριθμός 21 περί διαχείρισης εξορυκτικών αποβλήτων. Δηλαδή είναι ξεκάθαρο ότι στην απόφαση έγκρισης περιβαλλοντικών όρων, προφανώς εννοώ, έχουν επιβληθεί όλοι οι κατάλληλοι όροι, μέτρα και περιορισμοί για την προστασία τόσο του φυσικού όσο και του ανθρωπογενούς περιβάλλοντος. Από εκεί και πέρα, στη διαχείριση αυτή από την πλευρά του μεταλλείου πρέπει και σαφώς είναι ξεκάθαρο να ακολουθούνται πλήρως οι κανόνες οι οποίοι έχουν επιβληθεί. Στη δευτερολογία μου θα συμπληρώσω τα υπόλοιπα στοιχεία που χρειάζεστε. Ευχαριστώ. Κυρία συνάδελφε, έχετε τον λόγο. Κύριε Υπουργέ, μπορεί στην απόφαση έγκρισης στην οποία καλείστε να είναι ακριβώς τα ίδια στρέμματα. Στη μελέτη όμως την οποία εγκρίνατε, τα στρέμματα διαφέρουν πολύ και είναι όπως σας τα είπα, 1672 στη μελέτη την οποία εγκρίνατε εσείς. Είναι σαφές βέβαια ότι δεν είστε σε θέση να δικαιολογήσετε με νομικά επιχειρήματα τις παραβιάσεις της νομοθεσίας. Μήπως όμως μπορείτε, επειδή επικαλεστήκατε το δημόσιο συμφέρον με όρους δημοσίου συμφέροντας, να το κάνετε? Δεν θα είναι άλλωστε η πρώτη φορά που παραβιάζεται ελληνική και κοινοτική νομοθεσία, ακόμη και το Σύνταγμα, επικαλούμενη δημοσίου συμφέροντος και σωτηρίας της χώρας. Δεδομένου ότι δεν μπορείτε ούτε εσείς ούτε κανένας άλλος να εγγυηθείτε ότι η πιθανότητα ατυχήματος είναι μηδενική, μπορείτε να μας πείτε με ποια λογική και με ποιο αντάλλαγμα θέτετε σε κίνδυνο ανθρώπινες ζωές? Μπορείτε να πείσετε τους κατοίκους της περιοχής ότι το ρίσκο που τους επιβάλλετε και ο κίνδυνος στον οποίο τους εκθέτεται είναι τίμημα κοινωνικής ευημερίας? Αστοχίες φραγμάτων και διαρροές αποβλήτων συμβαίνουν συχνά και παντού στον κόσμο. Πρόσφατα το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, στον πολύ αναπτυγμένο Καναδά. Πουθενά, κύριε Υπουργέ, οι εκμεταλλεύτριες εξορυκτικές εταιρείες δεν κάλυψαν το κόστος αποκατάστασης των περιοχών που κατέστρεψαν οι διαρροές μεταλλευτικών αποβλήτων. Στην περίπτωσή μας μιλάμε για 122 εκατομμύρια τόνους επικίνδυνων, όσο και αν δεν το παραδέχεστε, αποβλήτων. Εξάλλου υπάρχουν ειδικές γνωματεύσεις από επιστήμονες που τα κατατάσσουν στα επικίνδυνα. Δυστυχώς όμως δεν μπορώ να τις καταθέσω προς το παρόν, γιατί η υπόθεση βρίσκεται σε δικαστική εξέλιξη. Σε πυκνοκατοικημένη και σεισμογενή περιοχή. Και όταν μιλάμε για σεισμογενή, ο κύριος Παπαζάχος, έγκριτος σεισμολόγος, δεν μιλάει για πιθανότητα, αλλά για βεβαιότητα μεγάλου σεισμού στην περιοχή. Φυσικά και δεν προσδιορίζει χρόνο. Εξάλλου τα επικίνδυνα απόβλητα δεν θα εξαφανιστούν με την πάροδο του χρόνου, αλλά θα παραμείνουν εκεί απειλή για τις τωρινές και τις μελλοντικές γενιές. Αν έχετε εκτιμήσει λοιπόν το κόστος που θα φέρει μια τέτοια καταστροφή, μια τέτοια αστοχία του φράγματος, πείτε μας πόσο θα επιβαρύνει τον κρατικό προϋπολογισμό. Κύριοι, είστε υπεύθυνοι και υπόλογοι. Η τωρινή και οι προηγούμενες ηγεσίες του ΙΠΕΚΑ από το 2011 και μετά, για όποια καταστροφή προκληθεί από αυτή την ορολογιακή περιβαλλοντική βόμβα που τοποθετήσετε στη βορειοανατολική Χαλκιδική. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Όπως είπα και στην πρωτολογία μου, είναι ξεκάθαρο ότι δεν υπάρχει παραβίαση ή παράβαση
για να ακριβολογώ, της εθνικής ή της ευρωπαϊκής νομοθεσίας. Ειδικά όμως το θέμα της σεισμικότητας της περιοχής και όσα αναφέρατε αρκετά κινδυνολογικά θα έλεγα, θα μου επιτρέψετε να πω το εξής. Αναφέρεται ξεκάθαρα στην απόφαση έγκρισης, σελίδα 37 του εγκεκριμένου προσαρτήματος 3, ότι έχει εκπονηθεί από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης ειδική σεισμοτεκτονική μελέτη, η οποία περιλαμβάνεται ως προσάρτημα στην εγκεκριμένη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Επιπλέον δε αυτού υπάρχει γεωτεχνική μελέτη για την αποτίμηση των συνθηκών ευστάθειας, καθώς και μελέτη ανάλυσης κινδύνου των φραγμάτων απόθεσης τελμάτων. Είναι δηλαδή ξεκάθαρο και δεδομένο ότι έχουν μελετηθεί αναλυτικά και προβλεφθεί αυστηρά, προκειμένου να μην υπάρχει κανένας κίνδυνος για την εν λόγω περιοχή. Έχουν ληφθεί όλα εκείνα τα μέτρα και όλες εκείνες οι μελέτες έχουν συμπεριληφθεί, ώστε να μην υπάρχει καμία αμφιβολία για την υπόθεση, ειδικά αν υπάρχει κίνδυνος από σεισμική δραστηριότητα στη συγκεκριμένη περιοχή. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.